Κεφάλαιο 28. Η κακοκαιρία ξέσπασε απρόσμενα και μαζί της μια θανατερή παγωνιά. Παγεροί αγέριδες ορμούσαν κάτω από τα κατόφλια στις πόρτες και βροντούσανε στα ξεχαρβαλωμένα παραθυρόφυλλα με ένα μονότονο κροταλιστό ήχο. Τα τελευταία φύλλα έπεσαν από τα γυμνά δέντρα και μόνο τα πεύκα έστεκαν με τα φυλλώματά τους που ήτανε μαύρο και παγερό στο φόντο του οχρού ουρανού. Οι αυλακωμένοι κοκκινόδρομοι ήταν τόσο παγωμένοι που θαρούσες πως ήταν από πέτρα και η πείνα μεταφερόταν από τους ανέμους στη Γεωργία. Η Σκάρλετ θυμόταν πικραμένη τη συζήτηση που είχε κάνει με τη γιαγιά Φοντέν. Εκείνο το απόγευμα πριν από 2 μήνες, που της φαίνονταν τώρα 2 χρόνια. Είχε πει στην ηλικιωμένη κυρία ότι είχε ήδη γνωρίσει τα χειρότερα που θα μπορούσαν ποτέ να της συμβούν και είχε μιλήσει από τα βάθη της καρδιάς της. Τώρα, εκείνη η παρατήρηση ηχούσε σαν εφηβική υπερβολή. Πριν έρθουν στην Τάρα οι άντρες του Σέρμαν τη δεύτερη φορά, η Σκάρλετ είχε τη μικρή της αποταμίευση σε τρόφιμα και χρήματα. Είχε γείτονες πιο τυχερούς από την ίδια και είχε τον μπαμπάκι που θα τη βοηθούσε να τα καταφέρει μέχρι την άνοιξη. Τώρα το μπαμπάκι είχε χαθεί. Τα τρόφιμα είχαν εξαφανιστεί. Τα χρήματα δεν είχαν καμία αξία, επειδή δεν υπήρχε τροφή για να την αγοράσει και οι γείτονες βρίσκονταν σε χειρότερη εξαθλίωση από την ίδια. Αν μη τι άλλο, εκείνη είχε ακόμα την αγελάδα και το μοσχάρι. Είχε λίγα γουρουνάκια και το άλογο. Και οι γείτονες δεν είχαν τίποτα άλλο εκτός από εκείνα τα ελάχιστα πράγματα που είχαν καταφέρει να κρύψουν μέσα στα δάση στο χώμα. Το σπίτι των Τάρλετον, τον Φέριχιλ, ήταν καμένο μέχρι τα θεμέλια του και η κυρία Τάρλετον μαζί με τα 4 κορίτσια της έμεναν στο σπίτι του επιστάτη τους. Η κατοικία των Μονρόε, κοντά στο Λαβτζόι, είχε ισοπεδωθεί και αυτή. Η ξύλινη πτέρυγα της μιμόζας ήταν καμένη και μόνο ο βαρύς, ανθεκτικός γύψος του κυρίου σπιτιού, καθώς και η ακατάβλητη προσπάθεια των γυναικών Φοντέν και των σκλάβων τους που είχαν χρησιμοποιήσει υγρές κουβέρτες και παπλώματα, το είχαν γλιτώσει. Όσο για το σπίτι των Κάλβερτ, είχε σωθεί πάλι, χάρη στην επέμβαση των Χίλτον, του Γιάνκη επιστάτη, μόνο που δεν υπήρχε πια ούτε ένα ζώο, ούτε ένα πουλερικό, ούτε ένα στάχι στην περιοχή. Στην Τάρα και οπουδήποτε αλλού στην Κομιτεία, το πρόβλημα παρέμενε το φαγητό. Οι περισσότερες οικογένειες δεν είχαν τίποτα άλλο εκτός από τα υπολείμματα από τις γλυκοπατάτες και τα φουντούκια, καθώς και ό,τι μπορούσαν να κυνηγήσουν στο δάσος. Μα αυτά που διέθεταν τα μοίραζαν με τους λιγότερο καλότυχους φίλους τους, όπως είχαν κάνει και σε πιο ευνοϊκές μέρες. Όμως ήρθε σύντομα η εποχή που δεν υπήρχε τίποτα για να μοιραστούν. Στην Τάρα έτρωγαν κουνέλι και ψάρι οι κυνήγοι, αν ο Πόρκ είχε την τύχη να βρει άλλες μέρες. Μια μικρή ποσότητα από γάλα, αγριοκάριδα, ψητά βελανίδια και γλυκοπατάτες. Πάντα έμεναν πεινασμένοι. Τη Σκάρλετ της φαινόταν ότι σε κάθε γωνία έβλεπε απλωμένα χέρια και οικετευτικά μάτια. Αυτό το θέαμα κόντευε να την τρελάνει επειδή και η ίδια πεινούσε όμοια με τους άλλους. Πρόσταξε να σφάξουν το μοσχάρι, επειδή έπινε πάρα πολύ από το πολύτιμο γάλα και εκείνη τη νύχτα όλοι έφαγαν τόσο πολύ φρέσκο μοσχαρίσιο κρέας που κόντεψαν να πάθουνε βαριστομαχιά. Η Σκάρλετ ήξερε ότι έπρεπε να σφάξουν ένα γουρουνόπουλο, αλλά το ανέβαλε από μέρα σε μέρα, ελπίζοντας να μεγαλώσουν λίγο. Ήταν τόσο μικρούλια. Θα έδιναν ελάχιστο κρέας, αν τα έσφαζαν τώρα και πολύ περισσότερο αν μπορούσαν να σωθούν για λίγο διάστημα παραπάνω. Κάθε βράδυ συζητούσε με τη Μέλανη αν ήταν συνετό να στείλουν τον Πόρκ με το άλογο και με λίγα χρήματα να προσπαθήσει να βρει τρόφιμα, αλλά τη συγκρατούσε ο φόβος ότι θα έπιαναν το άλογο και θα έκλεβαν τα χρήματα από τον Πόρκ. Δεν ήξεραν που ήταν οι Γιάνκηδες. Θα μπορούσαν να βρίσκονται 1000 μίλια μακριά ή μόνο πέρα από το ποτάμι. Μια μέρα η Σκάρλετ, μέσα στην απελπισία της, έκανε να καβαλήσει η ίδια το άλογο για να αναζητήσει τροφή, αλλά τα ιστερικά ξεσπάσματα ολόκληρης της οικογένειας
που φοβόταν τους Γιάνκηδες την έκαναν να εγκαταλείψει το σχέδιο. Ο Πόρκ, στην αναζήτησή του για τρόφιμα, συχνά δεν ερχόταν στο σπίτι τη νύχτα και η Σκάρλετ δεν τον ρωτούσε που πήγαινε. Μερικές φορές εκείνος επέστρεφε με κυνήγι, άλλοτε με αραποσίτη ή με ένα σάκο με ξεραμπιζέλια. Κάποτε έφερε στο σπίτι ένα πετινό που, όπως είπε, τον είχε βρει μέσα στο δάσος. Η οικογένεια έφαγε με απόλαυση, αλλά και με μια αίσθηση ενοχής, ξέροντας πολύ καλά ότι ο Πόρκ είχε κλέψει το ζώο, όπως είχε κλέψει τα μπιζέλια και το καλαμπόκι. Μια νύχτα, σύντομα μετά από αυτό το περιστατικό, ο Πόρκ χτύπησε την πόρτα της Σκάρλετ, πολύ μετά αφού όλοι στο σπίτι είχαν αποκοιμηθεί, και της έδειξε διστακτικά το πόδι του που είχε τρυπηθεί από μικρά σκάγια. Όπως η Σκάρλετ του το έδαινε, εκείνος της εξήγησε αδέξια ότι όταν είχε προσπαθήσει να μπει σε ένα κοτέτσι στη Φάγετβιλ, τον είχαν τσακώσει. Η Σκάρλετ δεν τον ρώτησε σε ποιον άνοιγε το κοτέτσι, αλλά χτύπησε χαϊδευτικά τον Πόρκ στον ώμο με δάκρυα στα μάτια της. Μερικές φορές οι νέγροι ήταν προκλητικοί και κουτί και τεμπέληδες, αλλά οι περισσότεροι είχαν μία πίστη που το χρήμα δεν μπορούσε να αγοράσει. Μία αίσθηση ενότητας με τους λευκούς που τις έκανε να διακινδυνεύουν τις ζωές τους για να γεμίσουν το τραπέζι με φαγητό. Αν ήταν άλλες εποχές, οι μικροκλοπές του Πόρκ θα ήταν σοβαρό θέμα. Μπορεί και να προκαλούσαν κανένα μαστίγωμα στη ράχη του. Σε άλλους καιρούς, η Σκάρλετ θα ήταν υποχρεωμένη, αν όχι τίποτα άλλο, τουλάχιστον να τον επιπλήξει πολύ αυστηρά. «Πάντα να θυμάσαι, χρυσό μου», της έλεγε η Έλεν, «ότι είσαι υπεύθυνη για την ηθική, καθώς και για τη φυσική ρόμη των μαύρων που εμπιστεύτηκε ο Θεός στη φροντίδα σου. Πρέπει να καταλάβεις ότι είναι σαν τα παιδιά και ότι πρέπει να τους προστατεύει κανείς από τους ίδιους τους εαυτούς. Όπως τα παιδιά, γι' αυτόν τον λόγο, πρέπει να τους δίνει κανείς το καλό παράδειγμα». Αλλά τώρα η Σκάρλετ αποθούσε αυτές τις συμβουλές στο υποσυνείδητό της. Η ενθάρρυνση της κλοπής και ίσως της κλοπής από άτομο που ήταν χειρότερα από την ίδια δεν τη θεωρούσε πια ζήτημα συνείδησης. Στην πραγματικότητα, η ηθική πλευρά αυτής της υπόθεσης βάραινε πολύ λίγο πάνω της. Αντί για τιμωρία ή για παρατήρηση, ένιωθε μόνο λύπη που ο Πόρκ είχε τραυματιστεί. «Πόρκ, θα πρέπει να φυλάγεσαι περισσότερο. Δεν θέλουμε να σε χάσουμε. Σκέφτεσαι τι θα κάνουμε δίχως εσένα. Ήσουν πολύ καλός και πιστός μαζί μας και όταν θα αποκτήσουμε χρήματα πάλι, θα σου αγοράσω ένα μεγάλο χρυσό ρολόι και θα χαράξω πάνω του αυτά τα λόγια από τη βίβλο. Ευλογημένος να είσαι, καλέ και πιστέ μας υπηρέτη». Το πρόσωπο του Πόρκ άστραψε καθώς άκουσε τον έπαινο και έτριψε με προσοχή το δεμένο του πόδι. «Αχ, κυρία Σκάρλετ, τι ωραία που τα λέτε», έκανε. «Πότε με το καλό υπολογίζετε να έχετε αυτά τα χρήματα?» «Ιδέα δεν έχω, Πόρκ, αλλά πρόκειται να τα αποκτήσω με κάποιο τρόπο και όχι πολύ αργά», αποκρίθηκε η Σκάρλετ, ρίχνοντάς του ένα κάπως απόμακρο μα και γεμάτο πίκρα βλέμμα, έτσι που κάτι ανατάραξε την καρδιά του. «Κάποια μέρα, όταν θα έχει τελειώσει τούτος ο πόλεμος, θα έχω άφθονα χρήματα και τότε δεν θα ξαναπεινάσω, ούτε θα ξανακριώσω ποτέ πια. Κανείς μας δεν θα ξαναπεινάσει και δεν θα ξανακριώσει. Και όλοι μας θα φορούμε θαυμάσια γερά ρούχα και κάθε μέρα θα τρώμε ψητό κοτόπουλο και...» Διέκοψε τα λόγια της απότομα. Στην Τάρα ήταν όρος απαράβατος. Μετά από κανόνες που είχε επιβάλει η ίδια η Σκάρλετ, να μην μιλά κανείς ποτέ για τα ωραία φαγητά που έτρωγαν στο παρελθόν ή για εκείνα που θα μπορούσαν να τρώνε στο παρόν, αν είχαν την ευκαιρία. Καθώς η Σκάρλετ κοιτούσε πέρα μακριά, άκεφη, ο Πόρκ βγήκε από το δωμάτιο. Στις παλιές εποχές, που τώρα είχαν χαθεί οριστικά, η ζωή ήταν τόσο πολύπλοκη, τόσο γεμάτη από σύνθετα και περιπλεγμένα ζητήματα. Υπήρχε το πρόβλημα της προσπάθειάς της να κερδίσει την αγάπη του Άσλεϊ και να διατηρήσει γύρω της σε εναγώνια αναμονή καμιά 12 άλλους θαυμαστές. Υπήρχαν μικροπαραβάσεις στους κανόνες συμπεριφοράς που έπρεπε να τις κρύβει από τους μεγαλύτερους.
Υπήρχαν ζηλόφθονα κορίτσια που έπρεπε να τα χλεβάσει ή να τα εξευμενήσει. Υπήρχαν είδη φορεμάτων και υφασμάτων που έπρεπε να διαλέξει, διάφορα χτενίσματα να δοκιμάσει και, ναι, υπήρχαν τόσα άλλα ζητήματα που χρειάζονταν μία απόφαση. Τώρα η ζωή ήταν τόσο εκπληκτικά απλή. Τώρα το μόνο που μετρούσε ήταν να υπάρχει αρκετή τροφή για να μην λιμοκτονούν, αρκετά ρούχα για να τους προστατεύουν από την παγωνιά και μια στέγη πάνω από το κεφάλι τους που να μην στάζει πάρα πολύ. Ήταν στη διάρκεια εκείνων των ημερών που η Σκάρλετ ονειρευόταν ξανά και ξανά τον εφιάλτη που έμελε να την καταδιώκει για χρόνια ολόκληρα. Πάντα ήταν το ίδιο όνειρο. Οι λεπτομέρειες δεν άλλαζαν, ποτέ. Αλλά ο τρόμος που προκαλούσε κάθε φορά μεγάλωνε και ο πανικός μήπως το ξαναδεί. Τη βασάνιζε τις ώρες που ήταν ξύπνια. Είχε κρατήσει πολύ καθαρά στη μνήμη της τα περιστατικά της μέρας που το είχε ονειρευτεί για πρώτη φορά. Μια κρύα βροχή έπεφτε, εδώ και μέρες, και το σπίτι ήταν παγωμένο από τα ρεύματα και την υγρασία. Τα κούτσουρα στο τζάκι ήταν υγρά και καπνισμένα και ανέδιδαν ελάχιστη ζεστασιά. Δεν υπήρχε τίποτα για φαγητό εκτός από γάλα που είχε μείνει από το πρόγευμα, επειδή οι γλυκοπατάτες είχαν εξαντληθεί, ενώ οι παγίδες και οι αρμαθιές του πόρκ δεν είχαν αποφέρει τίποτα. Θα έπρεπε να σφάξουν κανένα γουρουνόπουλο αν ήθελαν να φάνε την άλλη μέρα. Τραβηγμένα και πεινασμένα πρόσωπα, μαύρα και λευκά, την κοιτούσαν, ζητώντας της βουβά να τους βρει τροφή. Θα έπρεπε να ριψοκινδυνεύσει, να χάσει το άλογο και να στείλει τον πόρκ έξω για να αγοράσει κάτι. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο Wade είχε δυνατό πονόλαιμο και υψηλό πυρετό και δεν υπήρχε ούτε γιατρός ούτε φάρμακα. Πεινασμένη και καταπονημένη από τις έννοιες του παιδιού, η Σκάρλετ το άφησε για λίγο στις φροντίδες της Μέλανη και έγειρε στο κρεβάτι της για έναν υπνάκο. Με τα πόδια της παγωμένα, στριφογύριζε και συστρεφότανε ανήμπορη να κοιμηθεί, τσακισμένη από το φόβο και την απόγνωση. Ξανά και ξανά σκεφτόταν, τι να κάνω, πού να στραφώ, δεν υπάρχει κανείς στον κόσμο που μπορεί να με βοηθήσει. Πού είχε πάει όλη η ασφάλεια του κόσμου, γιατί δεν υπήρχε κάποιο δυνατό, σοφό άτομο να πάρει το φορτίο από τα χέρια της. Εκείνη δεν ήταν πλασμένη για τέτοια βάρη, δεν ήξερε πώς να τα σηκώσει. Και μετά βυθίστηκε σε ένα ανήσυχο ύπνο. Βρισκόταν σε μια άγρια, αλόκοτη χώρα, τόσο σκεπασμένη από την ομίχλη που δεν μπορούσε να δει το χέρι της μπροστά στο πρόσωπό της και η γη κάτω από τα πόδια της έμοιαζε να υποχωρεί. Ήταν ένα στοιχειωμένο μέρος, όπου βασίλευε μια φοβερή σιγαλιά και εκείνη είχε χαθεί μέσα του. Είχε χαθεί και ήταν τρομοκρατημένη όπως ένα παιδί μέσα στην άγρια νύχτα. Κρύωνε και πεινούσε ανελαίητα και έτρεμε τόσο που κρυβότανε στην καταχνιά γύρω της, ώστε πάσχιζε να ουρλιάξει και δεν το κατόρθωνε. Μέσα στην ομίχλη υπήρχαν πράγματα που άπλωναν τα σιωπηλά, αμήλικτα, στοιχειωμένα τους δάχτυλα για να της τραβήξουν τη φούστα, για να τη σύρουν κάτω, στο ασταθές τρεμουλιαστό έδαφος όπου έστεκε. Μετά κατάλαβε ότι κάπου στην πυκνή ομίχλη γύρω της υπήρχε μία καταφυγή, μια βοήθεια, ένα λιμάνι σκέπης και ζεστασιάς, αλλά πού ήταν? Θα μπορούσε να φτάσει εκεί πριν την αρπάξουν εκείνα τα χέρια και την τραβήξουν κάτω στην υγρή άμμο. Έξαφνα βάλθηκε να τρέχει μέσα στην ομίχλη σαν παραφρονημένη, κλαίγοντας και ουρλιάζοντας, ρίχνοντας μπροστά τα χέρια της για να πιάσει μόνο αέρα και υγρή ομίχλη. Πού ήταν το καταφύγιο? Δεν μπορούσε να το ειδοποιήσει κι όμως ήταν εκεί κάπου κρυμμένο. Αχ, αν κατάφερνε να το φτάσει. Αν μπορούσε να φτάσει ως εκεί θα ήταν ασφαλής, αλλά ο τρόμος λύγιζε τα γόνατά της. Η πείνα της έφερνε λιποθυμία. Έβγαλε μια απεγνωσμένη κραυγή και ξύπνησε, για να βρει το ανήσυχο πρόσωπο της Μέλανη από πάνω της και να νιώσει το χέρι της να την τραντάζει για να ξυπνήσει. Το όνειρο ερχόταν ξανά και ξανά στον ύπνο της, όποτε πήγαινε να κοιμηθεί με άδειο στομάχι.
Και αυτό συνέβαινε συχνά. Την τρόμαζε τόσο που φοβόταν να κοιμηθεί, αν και έλεγε πυρετωδώς στον εαυτόν της ότι δεν υπήρχε τίποτα τρομακτικό σε ένα τέτοιο όνειρο. Δεν υπήρχε τίποτα φοβερό στο να ονειρευτεί στην ομίχλη, τίποτα απολύτως. Κι όμως η σκέψη ότι θα βρισκότανε πάλι σε εκείνο το ανταριασμένο τόπο την φόβησε τόσο που άρχισε να κοιμάται μαζί με τη Μέλανη, που θα την ξυπνούσε όταν τα βογγητά της και τα στριφογυρίσματά της θα αποκάλυπταν ότι είχε πιαστεί και πάλι στα δόκανα του ονείρου. Υπό το κράτος της υπερέντασης άρχισε να χάνει το χρώμα της και να δυνατίζει. Η χαριτωμένη στρογγυλάδα του προσώπου της χάθηκε, κάνοντας τα μάγουλά της να προεξέχουν και τονίζοντας τα λοξά πράσινα μάτια της, δίνοντάς της την έκφραση μιας αρπακτικής πεινασμένης γάτας. Σαν να μην έφτανε ο εφιάλτης όλης της μέρας, έχω και τα όνειρα, σκεφτόταν απεγνωσμένα, και απόκτησε τη συνήθεια να τρώει την καθημερινή μερίδα φαγητού που της αναλογούσε λίγο πριν πάει για ύπνο. Γύρω στα Χριστούγεννα, ο Φρανκ Κέννεντι και ένα μικρό στρατιωτικό απόσπασμα έφτασαν ως την Τάρα, επιδιώκοντας μάταια να επιτάξουν σιτηρά και ζώα για το στράτευμα. Ήτανε μια ομάδα από κουρελιασμένους και εξαθλιωμένους άντρες που καβαλούσαν άλογα, που κούτσαιναν και ξεφυσούσαν και που ήταν σε αρκετά ικτρή κατάσταση για να χρησιμοποιηθούν σε ενεργό υπηρεσία. Όπως συνέβαινε με τα ζώα τους, οι άντρες είχαν αχρηστευτεί πολεμώντας τις πρώτες γραμμές και εκτός από το Φρανκ, όλοι τους είχαν μία αναπηρία ή έναν ακροτηριασμό, τους έλειπε ένα χέρι ή ένα μάτι ή κάποιο μέλος τους ήταν παράλυτο. Οι πιο πολλοί φορούσαν γαλάζια πανοφόρια που είχαν πάρει από τους Γιάνκηδες που είχαν εχμαλωτήσει και για μια σύντομη στιγμή τρόμου οι πολίτες της Τάρας νόμιζαν πως είχαν επιστρέψει οι άντρες του Σέρμαν. Πέρασαν όλη τη νύχτα στη φυτεία και κοιμήθηκαν στο δάπεδο του σαλονιού, απολαμβάνοντας την πολυτέλεια του βελούδινου χαλιού, αφού είχαν περάσει εβδομάδες και εβδομάδες από τότε που είχαν κοιμηθεί για τελευταία φορά κάτω από μια στέγη ή σε κάτι πιο απαλό από τις βελόνες των πεύκων και το σκληρό χώμα. Παρόλες τις βρώμικες γενιάδες και τα κουρέλια τους, ήταν μια ομάδα καλοαναθρεμένων, ευχάριστων, ευγενικών και ομιλητικών ανθρώπων που αντάλλασαν αστεία και επένους και που ήταν πολύ ευτυχισμένοι που περνούσαν την παραμονή των Χριστουγέννων σε ένα μεγάλο σπίτι, τριγυρισμένοι από όμορφες γυναίκες, όπως συνήθισαν να κάνουν στις παλιές καλές μέρες. Αρνιόταν να κάνουν σοβαρές συζητήσεις γύρω από τον πόλεμο. Έλεγαν εξωφρενικά ψέματα για να κάνουν τις κοπέλες να γελούν και έφεραν στο γυμνό και ερημικό σπίτι την πρώτη φωτεινή αχτίδα, την πρώτη γιορτινή υποψία που είχε γνωρίσει εδώ και πολύ καιρό. «Είναι σχεδόν σαν τις παλιές μέρες, όταν κάναμε γιορτές και χορούς, δεν συμφωνείς?» ψιθύρισε η Σουέλεν ευτυχισμένη στη Σκάρλετ. Η Σουέλεν πετούσε στα ουράνια που ένας θαυμαστής της βρισκότανε πάλι στο σπίτι και δεν ξεκολλούσε τα μάτια της από το Φρανκ Κέννεντι. Η Σκάρλετ έβλεπε με έκπληξη ότι η Σουέλεν ήταν σχεδόν όμορφη, παρόλη την αδυναμία που εξακολουθούσε να έχει μετά την αρρώστια της. Τα μάγουλά της ήταν κοκκινισμένα και υπήρχε ένα απαλό φωτεινό βλέμμα στα μάτια της. «Ειλικρινά πρέπει να τον συμπαθεί», σκεφτόταν η Σκάρλετ περιφρονητικά. «Και σίγουρα θα βρει την ανθρωπιά της, αν ποτέ βρει σύζυγο, έστω κι αν αυτός ο σύζυγος είναι ο γεροφασαριόζικος Φρανκ». Η Κάριν είχε κι αυτή συνέλθει κάπως και εκείνη τη νύχτα το βλέμμα της δεν ήταν τόσο νεροπόλο. Είχε βρει εκείνον που είχε γνωρίσει, τον Μπρεντ Τάρλετον, και ήταν μαζί του τη μέρα που εκείνος είχε σκοτωθεί και υποσχέθηκε στον εαυτόν της μια μεγάλη, ιδιαίτερη συζήτηση μαζί του μετά το δείπνο. Στη διάρκεια του δείπνου, η Μέλανη τους εξέπληξε όλους, εγκαταλείποντας τη γνωστή της δειλία και δείχνοντας μια σχεδόν ζωηρή συμπεριφορά. Γελούσε και αστειευότανε και σχεδόν, αν και όχι τελείως, ερωτοτροπούσε με ένα μονόφθαλμο στρατιώτη που της ανταπόδιδε τις περιποίησεις της με υπερβολική ευρωφροσύνη. Η Σκάρλετ ήξερε πόση προσπάθεια είχε απαιτήσει από τη Μέλανη ψυχικά, επειδή η Μέλη πάντα υπέφερε από ντροπαλοσύνη μπροστά σε οποιοδήποτε αρσενικό. Επιπλέον δεν είχε γίνει ακόμη καλά. Επέμενε ότι ήταν μια χαρά,
και εργαζόταν με περισσότερη όρεξη και από την Τίλτσι. Αλλά η Σκάρλετ γνώριζε ότι ήταν άρρωστη. Όποτε σήκωνε κάποιο βάρος, το πρόσωπό της γινόταν κάτασπρο και συχνά καθόταν ξαφνικά μετά από μία προσπάθεια, λες και τα πόδια της δεν μπορούσαν πια να τη στηρίξουν. Αλλά απόψε, όπως η Σουέλιν και η Κάριν, έτσι και η Μέλανη, έβαζε τα δυνατά της για να κάνει τους στρατιώτες να απολαύσουν την παραμονή των Χριστουγέννων. Μόνο η Σκάρλετ δεν ένιωθε ευχαριστημένη με τους επισκέπτες. Οι στρατιώτες είχαν προσθέσει τις δικές τους μερίδες από ξεραμένο καλαμπόκι και κρέας στο δείπνο, με τα ξερά μπιζέλια, τα ψημένα μήλα και τα φουντούκια που είχε θέσει η μάμη μπροστά τους και δήλωναν ότι αυτό ήταν το καλύτερο γεύμα που είχαν βάλει στο στόμα τους εδώ και μήνες. Η Σκάρλετ τους παρατηρούσε όπως έτρωγαν και αισθανόταν ανήσυχη. Όχι μόνο στεναχωριόταν για κάθε μπουκιά που έτρωγαν, αλλά την κατέτρωγε η ανησυχία μήπως ανακαλύψουν με κάποιο τρόπο ότι ο Πόρκ είχε σφάξει ένα από τα γουρουνάκια τη χθεσινή μέρα. Τώρα αυτό κρεμόταν στο κελάρι και η Σκάρλετ είχε απειλήσει όλους στο σπίτι ότι θα έβγαζε τα μάτια σε οποιονδήποτε τολμούσε να κάνει νήξη για το γουρουνόπουλο στους επισκέπτες ή για την ύπαρξη των άλλων γουρουνόπουλων που ήταν ασφαλισμένα μέσα στο πρόχειρο χειροστάσιο που είχαν φτιάξει στο βάλτο. Αυτοί οι πεινασμένοι άντρες ήταν ικανοί να καταβροχθήσουν ολόκληρο το γουρουνόπουλο στη καθισιά τους και αν ήξεραν και για τα άλλα ζωντανά γουρούνια θα μπορούσαν να τα επιτάξουν για τον στρατό. Άλλωστε η Σκάρλετ ανησυχούσε για την αγελάδα και το άλογο και μετάνιωνε που τα είχαν δέσει στο δάσος στην άκρη του λιβαδιού. Αν η επιμελητεία της έπαιρνε τα ζώα, θα ήταν πολύ πιθανό να μην μπορέσει η τάρα να βγάλει το χειμώνα. Δεν θα υπήρχε τρόπος να τα αντικαταστήσουν. Ας φρόντιζε ο ίδιος ο στρατός για τη διατροφή του. Η ίδια αρκετές δυσκολίες συναντούσε. Οι άντρες πρόσθεσαν στο επιδόρπιο μερικά βεργοτά ψωμάκια που έβγαλαν από τους γελιούς τους. Και αυτή ήταν η πρώτη φορά που η Σκάρλετ είδε αυτό το ομοσπονδιακό είδος διατροφής για το οποίο είχαν υποθεί τόσα αστεία όσο σχεδόν για τις ψήρες. Ήτανε κάτι καψαλισμένα σπυροειδή ξυλαράκια που οι άντρες την ενθάρρυναν να δοκιμάσει και όταν εκείνη το έκανε ανακάλυψε ότι κάτω από την καρβουνιασμένη επιφάνεια υπήρχε ανάλατο καλαμποκένιο ψωμί. Οι στρατιώτες ανακάτευαν τη μερίδα τους από καλαμποκάλευτο με νερό και αλάτι. Αν μπορούσαν να βρουν, τύλιγαν την πηχτή ζύμη γύρω από τις βέργες τους και την έψιναν στις υπαίθριες φωτιές τους. Αυτή γινόταν σκληρή σαν πέτρα και άνοστή σαν πριονίδι και μετά από μία δαγκονιά η Σκάρλετ το έδωσε πίσω βιαστικά ανάμεσα στα βροντερά γέλια. Συνάντησε τα μάτια της Μέλανη και η ίδια σκέψη ζωγραφίστηκε στα πρόσωπα και των δύο. Πώς μπορούν να συνεχίζουν τις μάχες τη στιγμή που τρώνε μόνο αυτά? Το γεύμα ήταν γεμάτο ευθυμία και ακόμη και ο Τζέραλτ που είχε καθίσει στην κεφαλή του τραπεζιού και κοιτούσε αφηρημένα, κατόρθωσε να ανακαλέσει από τα βάθη του σκοτεινού του μυαλού κάτι από τη συμπεριφορά του οικοδεσπότη και ένα αβέβαιο χαμόγελο. Οι άντρες μιλούσαν, οι γυναίκες χαμογελούσαν και έκαναν φιλοφρονήσεις. Αλλά η Σκάρλετ που είχε στραφεί ξαφνικά στο Φρανκ Κένεντι για να τον ρωτήσει αν είχε ειδήσεις από τη Μις Πίτιπατ, συνέλαβε μία τέτοια έκφραση στο πρόσωπό του που την έκανε να ξεχάσει τι σκόπευε να του πει. Τα μάτια του Φρανκ είχαν αφήσει το πρόσωπο της Σουέλεν και πλανιόταν στο δωμάτιο στα παιδικά σαστισμένα μάτια του Τζέραλτ, στο δάπεδο που ήταν γυμνό από χαλιά, στο πεζούλι του τζακιού που δεν υπήρχαν πια στολίδια, στα χαλαρωμένα ελαττήρια και στα σχισμένα επιστρώματα τα οποία είχαν ξεσκίσει οι ξυμφολόγιες των Γιάνκιδων, στο σπασμένο καθρέφτη πάνω από τη σκευοθήκη, στα αισθητά τετράγωνα στον τοίχο όπου είχαν κρεμαστεί οι πίνακες πριν τα λαιλατίσουν, στο πενιχρό σερβίτσιο του τραπεζιού, στα επιμελώς επιδιορθωμένα αλλά παμπάλαια φορέματα των κοριτσιών, στον αλευρόσακο που είχε γίνει ποδιά για τον Βέιτ. Ο Φρανκ θυμόταν την τάρα που είχε γνωρίσει πριν από τον πόλεμο και στο πρόσωπό του υπήρχε ένα πληγωμένο ύφος, ένα ύφος κουρασμένης, ανίσχυρης οργής. Αγαπούσε τη Σουέλεν και ένιωθε συμπάθεια για τις αδερφές της και σεβασμό για τον Τζέραλτ και ακόμη έτρεφε γνήσια στοργή για όλη τη φυτεία.
Από τότε που ο Σέρμαν είχε σαρώσει τη Γεωργία, ο Φρανκ είχε δει πολλές αποκρουστικές εικόνες καθώς ύπευε στην πολιτεία, προσπαθώντας να συγκεντρώσει προμήθειες, αλλά τίποτα δεν είχε αγγίξει την καρδιά του όπως τώρα η Τάρα. Ήθελε να κάνει κάτι για τον Σοχάρα, ειδικά για τη Σουέλεν, και δεν υπήρχε τίποτα που μπορούσε να κάνει. Ασυναίσθητα, κουνούσε το γενιοφόρο του πρόσωπο με συμπόνια και χτυπούσε τη γλώσσα στα δόντια του όταν το βλέμμα του συνέλαβε τη Σκάρλετ. Είδε τη φλόγα της οργισμένης περηφάνειας μέσα τους και χαμήλωσε το βλέμμα του γρήγορα στο πιάτο του αμήχανος. Τα κορίτσια διψούσαν να μάθουν νέα. Δεν υπήρχε ταχυδρομική υπηρεσία στην περιοχή από τότε που έπεσε η Ατλάντα, εδώ και 4 μήνες, και είχαν απόλυτη άγνοια για το πού ήταν οι Γιάνκηδες, για το πώς πήγαινε ο Ομοσπονδιακός στρατός, τι είχε γίνει στην Ατλάντα και στους παλιούς φίλους. Ο Φρανκ, που η δουλειά του τον υποχρέωνε να γυρίζει παντού, ήταν ενημερωμένος σαν εφημερίδα και ακόμη καλύτερα. Επειδή ήταν συγγενής ή γνώριζε σχεδόν τον καθένα από τον Μέικον ή την Ατλάντα και μπορούσε να αναφέρει ενδιαφέρουσες προσωπικές λεπτομέρειες που πάντα οι εφημερίδες παρέλειπαν. Για να καλύψει την αμηχανία του, καθώς η Σκάρλετ τον είχε καταλάβει, ρίχτηκε βιαστικά στην διήγηση ειδήσεων. Οι Ομοσπονδιακοί, τους είπε, είχαν ξαναπάρει την Ατλάντα αφού είχε αποχωρήσει ο Σέρμαν, αλλά αυτή ήταν μια ανώφελη κατάκτηση αφού ο Σέρμαν την είχε κάψει τελείως. «Μα θαρούσα πως η Ατλάντα κάηκε τη νύχτα που έφυγα», φώναξε η Σκάρλετ σαστισμένη. «Νόμιζα ότι την είχαν κάψει οι δικοί μας». «Α, όχι, κυρία Σκάρλετ», κράβγασε ο Φρανκ πειραγμένος. «Εμείς ποτέ δεν θα καίγαμε μια πόλη με τους δικούς μας ανθρώπους μέσα. Αυτό που είδατε να καίγεται ήταν οι αποθήκες και οι προμήθειες που με τίποτα δεν θα αφήναμε να πέσουν στα χέρια των Γιάνκηδων. Επίσης είδατε να καίγονται τα χυτήρια και οι αποθήκες με τα πολεμοφόδια. Όμως αυτό δεν ήταν όλο. Όταν ο Σέρμαν πήρε την πόλη, τα σπίτια και τα μαγαζιά ήταν όλα εκείνα ανέπαφα. Και αυτός εκατέστησε εκεί τους άντρες του. Μα τι συνέβη στους ανθρώπους μας? Τους σκότωσε? Σκότωσε ορισμένους, αλλά όχι με σφαίρες, είπε ο μονόφθαλμος στρατιώτης Κιθροπά. Μόλις προχώρησε στην Ατλάντα, είπε στο δήμαρχο ότι όλοι οι κάτοικοι της πόλης θα έπρεπε να την αδειάσουν, κάθε ζωντανή ψυχή να φύγει. Και υπήρχαν άφθονοι ηλικιωμένοι άνθρωποι που δεν μπορούσαν να αντέξουν το ταξίδι, καθώς και άρρωστοι, που δεν τους επιτρεπόταν να μετακινηθούν. Μα εκείνος τους έβγαλε όλους έξω, ενώ μενότανε η πιο άγρια θύελα που είδατε ποτέ σας. Κι ήταν εκατοντάδες και εκατοντάδες άτομα που τα ξεφορτώθηκε στα δάση κοντά στο Ραφ Ενρέιντι και έστειλε ένα μήνυμα στο στρατηγό Χουντ να έρθει και να τα παραλάβει. Και ένας μεγάλος αριθμός από αυτούς τους ανθρώπους πέθαναν από πνευμονία ή δεν μπόρεσαν να αντέξουν αυτή τη δοκιμασία. Μα γιατί το έκανε αυτό? Δεν θα ήταν ικανοί να τον βλάψουν σε τίποτα, κράβγασε η Μέλανη. Είπε ότι ήθελε την πόλη για να τη χρησιμοποιήσει ως κατάλημα των στρατιωτών του και για να ξεκουράσει τα άλογά του, είπε ο Φρανκ, και τους εγκατέστησε εκεί ως τα μέσα του Νοέμβρη και μετά, πριν φύγει, έβαλε φωτιά σε ολόκληρη την πόλη και έκαψε τα πάντα. Όχι τα πάντα ασφαλώς, φώναξαν τα κορίτσια τρομαγμένα. Τους ήταν αδιανόητο να πιστέψουν ότι η πολύβοη πολιτεία που ήξεραν, που έσφιζε από ζωή και κόσμο, που ήταν πάντα συνοστισμένη από στρατιώτες, είχε χαθεί. Όλα εκείνα τα θαυμάσια σπίτια, κάτω από τα σκιερά δέντρα, όλα τα μεγάλα καταστήματα και τα πολυτελή ξενοδοχεία, όχι. Δεν ήταν δυνατόν να έχουν χαθεί. Η Μέλανη έμοιαζε έτοιμη να ξεσπάσει σε δάκρυα επειδή είχε γεννηθεί εκεί και δεν ήξερε άλλο σπίτι. Η καρδιά της Σκάρλετ βούλιαξε καθώς είχε καταλήξει να αγαπήσει αυτόν τον τόπο σχεδόν το ίδιο όσο και την Τάρα. Σχεδόν τα πάντα, διόρθωσε ο Φρανκ βιαστικά, αναστατωμένος από τη στεναχωρημένη έκφραση που είδε στα πρόσωπά τους. Προσπάθησε να φανεί εύθυμος, επειδή δεν του άρεσε καθόλου να δημιουργεί ταραχή στις κυρίες. Οι ταραγμένες κυρίες πάντα του προκαλούσανε και του ίδιου ταραχή
και τον έκαναν να αισθάνεται αβοήθητος. Δεν μπορούσε να τους περιγράψει τα χειρότερα που είχε δει. Προτιμούσε να τις αφήσει να τα πληροφορηθούν από κάποιον άλλον. Του ήταν αδύνατον να τους πει τι είχε δει ο στρατός όταν υποχωρούσε στην Ατλάντα. Τα μέτρητα στρέμματα με τις καμινάδες που πρόβαλαν πάνω από τις τάχτες, τους ορούς από τα μισοκαμμένα χαλάσματα και τα κατρακυλισμένα τούβλα που έφραζαν τους δρόμους, τα γέρικα δέντρα που πέθαναν από τη φωτιά, με τα καβρουνιασμένα τους κλονιά να κυλούν στο έδαφος μέσα στο παγερό αγέρα. Θυμόταν πως τον είχε αρρωστήσει το θέαμα. Θυμήθηκε τις πικρές βλαστήμιες των ομοσπονδιακών όταν είδαν τα ερείπια της πόλης. Είχε την ελπίδα ότι οι κυρίες ποτέ δεν θα μάθαιναν τις θηριωδίες του λαιλατημένου νεκροταφείου επειδή δεν θα συνέρχονταν ποτέ αν τις μάθαιναν. Ο Τσάρλι Χάμιλτον και οι γονείς της Μέλανη ήταν θαμμένοι εκεί. Η θέα αυτού του κημητηρίου εξακολουθούσε να προκαλεί εφιάλτες στο Φρανκ, ελπίζοντας να ανακαλύψουν κοσμήματα θαμμένα μαζί με τους νεκρούς. Οι Γιάνκηδες στρατιώτες είχαν διαρρήξει τους τάφους και είχαν λαιλατίσει τους νεκρούς, βγάζοντας από τα φέρετρα τις χρυσές και τις ασημένιες πλάκες με τα σκαλισμένα ονόματα, τα ασημένια στολίδια και τα ασημένια χερούλια. Οι σκελετοί και τα πτώματα είχαν πεταχτεί εδώ και εκεί ανάμεσα στα σπασμένα τους φέρετρα και είχαν εκτεθεί σε κοινή και θλιβερή θέα. Ούτε μπορούσε βέβαια να τους πει για τους σκύλους και τις γάτες. Οι κυρίες έχουν τόση αδυναμία σε αυτά τα ζώα. Ωστόσο, τα χιλιάδες πεινασμένα ζώα που είχαν μείνει άστεγα όταν τα αφεντικά τους είχαν εξωστρακιστεί τόσο άσπλαχνα από τα σπίτια τους, είχαν ταράξει βαθιά το Φρανκ, σχεδόν τόσο όσο το νεκροταφείο, επειδή αγαπούσε πολύ τις γάτες και τους σκύλους. Τα ζώα είχαν τρομοκρατηθεί, είχαν κοκαλώσει από το κρύο, είχαν γίνει αρπακτικά και άγρια, σαν τα αγρίμια του δάσους. Τα ισχυρά επιτίθονταν στα αδύναμα. Τα αδύναμα περίμεναν να πεθάνουν τα ακόμα πιο αδύναμα, ώστε να μπορέσουν να τα καταβροχθήσουν. Και πάνω από τη ρημαγμένη πόλη τα γεράκια σχημάτιζαν το χειμωνιάτικο ουρανό με το καρτερικό δυσίωνο πεταγμά τους. Ο Φρανκ έψαχνε μέσα στο μυαλό του για κάποια κατευναστική πληροφορία που θα έκανε τις γυναίκες να νιώθουν καλύτερα. «Υπάρχουν μερικά σπίτια που έχουν μείνει ακόμα όρθια», είπε. «Σπίτια που βρίσκονται σε μεγάλα οικόπεδα μακριά από τα άλλα σπίτια και δεν έπιασαν φωτιά. Και οι εκκλησίες και η μασονική στοά έχουν μείνει ανέπαφες, καθώς επίσης μερικές αποθήκες. Αλλά το εμπορικό τμήμα και όλη η περιοχή γύρω στις σιδηρογραμμές και στη διασταύρωση των 5 δρόμων... Λοιπόν, κυρίες, αυτή η πλευρά της πόλης έχει ισοπεδωθεί». «Τότε», φώναξε η Σκάρλετ πικρά, «εκείνη η αποθήκη που μου άφησε ο Τσάρλι κοντά στις σιδηροδρομικές γραμμές έγινε στάχτη κι αυτή. Αν ήταν πράγματι κοντά στις γραμμές, χάθηκε, αλλά...» Ξαφνικά ο Φρανκ χαμογέλασε. Πώς δεν το είχε σκεφτεί νωρίτερα? «Λοιπόν, κυρίες μου, ευθυμίστε λιγάκι. Το σπίτι της θείας Σπίτι στέκει ακόμα όρθιο. Έχει πάθει κάποιες ζημιές βέβαια, όμως υπάρχει. Αλήθεια? Και πώς τους γλίτωσε αυτό? Να σας πω, ήταν χτισμένο από τούβλα και είναι σχεδόν το μοναδικό σπίτι στην Ατλάντα που έχει σχιστόλιθο και φαίνεται ότι αυτό ήταν που εμπόδισε τις σπίθες να μεταδώσουν τη φωτιά. Εξάλλου είναι το τελευταίο σπίτι στο βόρειο άκρο της πόλης και η φωτιά δεν ήταν τόσο δυνατή σε εκείνο το σημείο. Βέβαια, οι Γιάνκηδες που είχαν καταλύσει εκεί μέσα του προκάλεσαν σοβαρές καταστροφές. Έκαψαν ακόμα και τα σανιδώματα και τα κάγκελα της σκάλας για να τα κάνουν καυσόξυλα, αλλά δεν βαριέσαι. Το σπίτι έχει διατηρηθεί σε καλή κατάσταση. Όταν είδα τη Μις Σπίτι την περασμένη εβδομάδα στο Μέικον, την είδατε? Και πώς είναι? Μια χαρά, μια χαρά. Όταν της είπα ότι το σπίτι δεν έχει πάθει τίποτα, έβαλε στο μυαλό της να πάει εκεί αμέσως. Αν βέβαια την αφήσει να πάει εκεί ο γερονέγρος ο Πίτερ. Πολλοί από τους πολίτες της Ατλάντας έχουν ήδη επιστρέψει επειδή ανησυχούν για το Μέικον. Βέβαια ο Σέρμαν μπορεί να μην το πήρε το Μέικον, αλλά όλοι φοβούνται ότι οι επιδρομείς του Βίλσον
Θα φτάσουν εκεί σύντομα και αυτός είναι πολύ χειρότερος από το Σέρμαν. Μα τι ανόητο που είναι εκ μέρους τους να γυρίσουν πίσω. Αφού δεν υπάρχουν σπίτια, πού μένουν λοιπόν? Κυρία Σκάρλετ, όσο γι' αυτό ζουν μέσα σε σκηνές και σε παραπήγματα και σε κουτσουρεμένες καλύβες. Και μέσα στα ελάχιστα σπίτια που έχουν μείνει κατοικούν 6 και 7 οικογένειες. Προσπαθούν πάντως να ξαναχτίσουν τα σπίτια τους. Μην τους χαρακτηρίζετε ανόητους, κυρία Σκάρλετ. Τους ξέρετε το ίδιο καλά με εμένα. Είναι ριζωμένοι σε αυτή την πόλη, τόσο ακλόνητα όσο είναι οι κάτοικοι του Τσάρλεστον στη δική τους πόλη. Και κανένας αριθμός από γιάνκηδες, ούτε καμία πυρκαγιά δεν μπορούν να τους αποσπάσουν από εκεί. Οι κάτοικοι της Ατλάντας είναι, αν μου επιτρέπετε η φράση, κυρία Μέλη, τόσο πεισματάριδες όσο τα μουλάρια. Δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί, επειδή πίστευα πάντα ότι τούτη πολιτεία είχε μία δυνατή, προκλητική πολλές φορές, έφεση στην πρόοδο. Εγώ βέβαια είμαι γέννημα θρέμα της υπαίθρου και δεν τη συμπαθώ καθόλου της πόλης. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να σας εγγυηθώ ότι εκείνοι που επιστρέφουν πρώτοι είναι οι πιο έξυπνοι. Οι άλλοι που γυρίζουν τελευταίοι δεν πρόκειται να βρουν ούτε ένα ξύλο, ούτε ένα πετραδάκι ή ένα κεραμίδι από τα σπίτια τους, επειδή όλοι σπέβδουν να περισσώσουν ό,τι μπορούν από όλη την πόλη προκειμένου να ξαναχτίσουν τα σπίτια τους. Μόλις προχθές είδα την κυρία Μεριουέδερ και την κυρία Μέιμπελ και τη γριά μαύρη υπηρέτριά τους να μαζεύουν τούβλα και να τα ρίχνουν σε ένα καρότσι. Και τότε η κυρία Μίντ μου είπε ότι σκεφτόταν να χτίσει μια καλύβα όταν θα επέστρεφε ο γιατρός για να τον βοηθήσει. Μου είπε πως έμενε σε μια παράγκα όταν πρώτο ήρθε στην Ατλάντα, τότε που την πόλη την έλεγαν ακόμα Μάρθασβιλ. Και δεν θα την πείραζε καθόλου αν χρειαζόταν να ξανακάνει το ίδιο πράγμα. Ασφαλώς αστειευόταν, αλλά έτσι καταλαβαίνεις πώς νιώθει ο κόσμος στην Ατλάντα. Έχω την εντύπωση ότι διαθέτουνε πολύ κουράγιο, είπε η Μέλανη περήφανα. Σκάρλετ, δεν συμφωνείς? Η Σκάρλετ κούνησε καταφατικά το κεφάλι της, νιώθοντας μια κάπως άγρια ευχαρίστηση και περηφάνεια για την πόλη που την υιοθέτησε. Όπως είχε πει ο Φρανκ, η Ατλάντα ήταν ένας προκλητικά προοδευτικός τόπος. Και αυτός ήταν ο λόγος που της άρεσε και της ίδιας. Δεν ήταν στενοκέφαλη και αποτελματωμένη, όπως οι παλιότερες πολιτείες, και είχε μια ορμητική πληθωρικότητα που τέριαζε με αυτή τη Σκάρλετ. Είμαι όπως η Ατλάντα, σκέφτηκε. Χρειάζονται πολύ περισσότερα πράγματα από τους γιάνκηδες ή έναν εμπρισμό για να με βάλουν κάτω. Τώρα, αν η θεία Πίτη επιστρέψει στην Ατλάντα, θα πρέπει να γυρίσουμε κι εμείς εκεί και να μείνουμε μαζί της, Σκάρλετ, είπε η Μέλανη διακόπτοντας τον ηρμό των σκέψεών της. Θα πεθάνει από το φόβο της μοναχή της. Μα τι λες, Μέλη? Ρώτησε η Σκάρλετ εκνευρισμένη. Πώς θα μπορούσα να εγκαταλείψω την Τάρα? Αν εσύ το θέλεις τόσο πολύ, μπορείς να πας, δεν πρόκειται να σε εμποδίσω. Μα δεν ήθελα να πω αυτό, καλή μου, κράβγασε η Μέλανη κοκκινίζοντας από ταραχή. Πόσο απερίσκεπτη είμαι. Ασφαλώς δεν μπορείς να παρατήσεις την Τάρα και πιστεύω ότι ο Μπαρμπαπίτερ και η Κούκι θα μπορέσουν μια χαρά να φροντίσουν τη θεία μας. Δεν σε εμποδίζει τίποτα να πας εκεί, τόνισε η Σκάρλετ κοφτά. Ξέρεις ότι δεν θα σε εγκατέλειπα ποτέ, αποκρίθηκε η Μέλανη. Και θα πέθαινα από το φόβο μου δίχως εσένα. Μη το λες αυτό. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα με πείσεις με τίποτα να επιστρέψω στην Ατλάντα. Ακριβώς μόλις χτίσουν μερικά σπίτια, ο Σέρμαν θα ξαναέρθει για να τους βάλει φωτιά πάλι. Όχι, δεν πρόκειται να επιστρέψει, είπε ο Φρανκ, και παρά την προσπάθειά του, το πρόσωπό του είχε πέσει προς τα κάτω. Έφυγε διασχίζοντας την πόλη και έφτασε στα παράλια. Αυτή την εβδομάδα εχμαλωτίστηκε η Σαβάνα και λέγεται ότι οι Γιάνκηδες ανεβαίνουν στην Νότια Καρολίνα. Τι λέτε? Πήραν τη Σαβάνα? Ακριβώς. Πάντως, κυρίες μου, δεν γινόταν να μην πέσει η Σαβάνα. Δεν διέθεταν αρκετούς άντρες για να την κρατήσουν, αν και χρησιμοποίησαν κάθε άντρα που μπορούσαν να βρουν, κάθε άντρα που μπορούσε να σύρει τα πόδια του. Γνωρίζετε ότι όταν οι Γιάνκηδες προχωρούσαν προς τη Μίλετσβιλ, οι δικοί μας κάλεσαν όλους τους δόκιμους από τις στρατιωτικές ακαδημίες, άσχετα με το πόσο νέοι ήταν, και μάλιστα άνοιξαν τα σοφρονιστήρια για να βρουν καινούριους στρατιώτες. Μάλιστα, παρακαλώ. Να πολεμήσουν
και τους υποσχέθηκαν να τους χαρίσουν τις ποινές αν επιζήσουν από τον πόλεμο. Ανατριχύλα με έπιασε σαν είδα εκείνους τους νέους δόκιμους στην ίδια σειρά με τους κλέφτες και τους τραγκαλιστές, ώστε άφησαν ελεύθερους τους κατάδικους χωρίς να σκεφτούν ότι μπορούν να μας επιτεθούν. Αχ, κυρία Σκάρλετ, δεν τα είπα αυτά για να σας αναστατώσω. Αυτοί βρίσκονται σε μεγάλη απόσταση από εδώ και επιπλέον είναι σωστοί στρατιώτες. Επιστεύω ότι το να είσαι κλέφτης δεν σε εμποδίζει να γίνεις καλός στο στρατό, έτσι δεν είναι? «Εμένα μου φαίνεται υπέροχο», είπε η Μέλη με την απαλή φωνή της. «Εμένα δεν μου φαίνεται καθόλου», απάντησε η Σκάρλετ στεγνά. «Σαν να μην είχαμε αρκετούς κλέφτες σε όλη τη χώρα και αφήνω κατά μέρος τους Γιάνκηδες και...» Σταμάτησε εγκαίρος, αλλά οι άντρες γέλασαν. «Τους Γιάνκηδες και το τμήμα της επιμελητείας», συμπλήρωσαν κάνοντας τη Σκάρλετ να γίνει κατακόκκινη. «Μα πού βρίσκεται το στράτευμα του στρατηγού Χουντ?» παρενέβη η Μέλη βιαστικά. «Δίχως αμφιβολία, αυτός θα μπορούσε να κρατήσει τη Σαβάνα». «Ω, κυρία Μέλανη», έκανε ο Φρανκ με ξαφνιασμένο και κάπως επιπληκτικό ύφος. «Ο στρατηγός Χουντ δεν έχει καμία σχέση με αυτόν τον τομέα. Αυτός δίνει μάχες στο Τένεσι, προσπαθώντας να αποτραβήξει τους Γιάνκηδες από τη Γεωργία. Και μη μου πείτε ότι το μικρό του σχέδιο δεν πέτυχε θαυμάσια», φώναξε η Σκάρλετ σαρκαστικά. «Αφού επέτρεψε στους αναθεματισμένους τους Γιάνκηδες να πέσουν σε όλη τη χώρα, μας προστατεύει τώρα με σχολιαρόπαιδα, εγκληματίες και εθνοφρουρούς». «Κόρη μου», είπε ο Τσέραλτ ξυπνώντας από το λίθαργό του, «γίνεσαι βέβηλη. Η μητέρα σου θα στεναχωρηθεί». «Αναθεματισμένοι, καταραμένοι είναι οι Γιάνκηδες», κράβγασε η Σκάρλετ παράφορα, «και ποτέ δεν πρόκειται να τους χαρακτηρίσω διαφορετικά». Στην αναφορά του ονόματος της Έλεν, όλοι αισθάνθηκαν παράξενα και ξαφνικά η συζήτηση σταμάτησε. Η Μέλανη μπήκε πάλι στη μέση. «Όταν ήσασταν στο Μέικον, είδατε την Ίντια και τη Χόνεϊ Βίλξ?» ρώτησε. Άκουσαν τίποτα για τον Άσλεϊ?» «Όχι, κυρία Μέλη. Ξέρετε ότι αν είχα νέα από τον Άσλεϊ θα είχα έρθει καβάλα εδώ από το Μέικον αμέσως για να σας τα μεταβάσω», είπε ο Φρανκ πειραγμένος. «Όχι, δεν είχαν καθόλου ειδήσεις του, αλλά... Τώρα μην ανησυχείτε για τον Άσλεϊ, κυρία Μέλη. Ξέρω ότι είναι πολύ καιρός που δεν έχετε νέα του, αλλά δεν μπορείτε να περιμένετε νέα από έναν άνθρωπο που βρίσκεται στη φυλακή, δεν συμφωνείτε? Και τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα στις γιάνκικες φυλακές, όσο στις δικές μας. Στο κάτω-κάτω οι Γιάνκηδες έχουν άφθονη τροφή και αρκετά γιατρικά, καθώς και σκεπάσματα. Δεν είναι όπως εμείς, που δεν έχουμε να θρέψουμε ούτε τους εαυτούς μας, πόσο μάλλον τους φυλακισμένους. Βέβαια, οι Γιάνκηδες έχουν απ' όλα», κράβγασε η Μέλανη με μια παράφορη πίκρα. «Αλλά δεν κοπιάζουν να δώσουν τίποτα στους εχμαλώτους. Το ξέρω καλά, κύριε Κέννεντι. Τα λέτε αυτά απλά για να με κάνετε να νιώσω καλύτερα. Γνωρίζετε ότι τα παλικάρια μας παγώνουνε μέχρι θανάτου εκεί πέρα και λιμοκτονούν και πεθαίνουν δίχως γιατρούς και φάρμακα, απλά επειδή οι Γιάνκηδες μας μισούν τόσο πολύ. Αν μπορούσαμε να σβήσουμε όλους τους Γιάνκηδες από το πρόσωπο της γης. Ξέρω ότι ο Άσλεϊ είναι... «Μην το πεις», έκραξε η Σκάρλετ με την ψυχή της στο στόμα. Όσο δεν πρόφερε κανείς ότι ο Άσλεϊ ήταν νεκρός, υπήρχε στην καρδιά της μια αμυδρή ελπίδα ότι εκείνος ζούσε. Αλλά ένιωθε ότι αν ακούγε καθαρά αυτά τα λόγια, ο Άσλεϊ θα πέθαινε αμέσως. «Μην φοβόσαστε για τον άντρα σας, κυρία Βίλξ», είπε ο μονόφθαλμος στρατιώτης καθησυχαστικά. «Εγώ είχα εχμαλωτιστεί με την πρώτη μάχη του Μανάσας και αργότερα με αντάλλαξαν με άλλο εχμάλωτο. Λοιπόν, όσο ήμουν στη φυλακή, μέτρεφαν με ό,τι καλύτερο έβγαζε ο τόπος, με ψητό κοτόπουλο και ζεστά μπισκότα και νομίζω ότι λέτε ψέματα», είπε η Μέλανη με ένα δύναμο χαμόγελο και με την πρώτη πνευματώδη σπίθα που έβλεπε η Σκάρλετ να δείχνει μπροστά σε έναν άντρα. «Τι λέτε?» «Κι εγώ το ίδιο πιστεύω», είπε ο μονόφθαλμος άντρας και χτύπησε το πόδι του γελώντας. «Αν περάσετε όλοι σας στο σαλόνι θα σας τραγουδήσω μερικά χριστουγεννιάτικα κάλαντα», είπε η Μέλανη ευχαριστημένη που άλλαζε θέμα. Το πιάνο ήταν κάτι που οι Γιάνκηδες δεν μπορούσαν να πάρουν μαζί τους. Είναι τελείως ξεκούρδιστο, έτσι δεν είναι, Σουέλεν?» «Πραγματικά», απάντησε η Σουέλεν
κοιτώντας με χαμόγελο γεμάτο σημασία το Φρανκ. Αλλά καθώς έβγαιναν από το δωμάτιο, ο Φρανκ οπισθοχώρησε και έπιασε το μανίκι της Σκάρλετ. «Θα μπορούσα να σας μιλήσω ιδιαιτέρως», της είπε. Για μια τρομερή στιγμή η Σκάρλετ φοβήθηκε ότι ο άντρας θα τη ρωτούσε για τα ζωντανά της και ετοιμάστηκε να πει ένα πιστικό ψέμα. Όταν το δωμάτιο άδειασε και έμειναν μόνοι οι δυο τους πλάι στον Τζάκι, όλη η προσποιητή ευθυμία που είχε χρωματίσει το πρόσωπο του Φρανκ μπροστά στους άλλους χάθηκε και η Σκάρλετ είδε ότι εκείνος έμοιαζε με ηλικιωμένο άντρα. Το πρόσωπό του ήταν τόσο στεγνό και σταχτή όπως τα φύλλα που έπεφταν στη χλώη της τάρας και οι κοκκινοπές του φαβορίτες είχαν αραιώσει και σκληρύνει και είχαν σπαρθεί από γκρίζες τρίχες. Τσιμπούσε τα γένια του με αφηρημένο ύφος και καθάρισε το λαιμό του με ένα ανησυχητικό τρόπο πριν μιλήσει. «Λυπήθηκα πολύ για τη μητέρα σας, κυρία Σκάρλετ», είπε. «Σας παρακαλώ, ας μην μιλήσουμε γι' αυτό. Ο πατέρας σας, θέλω να πω, είναι έτσι από τότε που, μάλιστα, δεν είναι ο εαυτός του από ό,τι βλέπετε. Σίγουρα της είχε μεγάλη δυναμία. Αχ, κύριε Κέννεντι, σας παρακαλώ, ας μην μιλήσουμε για «Λυπάμαι, κυρία Σκάρλετ», είπε εκείνος και κούνησε τα πόδια του νευρικά. «Εδώ που τα λέμε, είχα σκοπό να πω κάτι με τον πατέρα σας και τώρα βλέπω ότι δεν θα εξυπηρετήσει σε τίποτα. Ίσως μπορώ να σας βοηθήσω εγώ, κύριε Κέννεντι. Βλέπετε, εγώ είμαι ο αρχηγός του σπιτιού τώρα». «Θαυμάσια τότε», άρχισε να λέει ο Φρανκ και έξισε πάλι τα γένια του με νευρικότητα. «Η αλήθεια είναι ότι... Να, κυρία Σκάρλετ, είχα σκοπό να του ζητήσω τη δεσποινίδα σου Έλεν». «Εννοείται», φώναξε η Σκάρλετ με πειραχτική ευθυμία, «ότι δεν έχετε ζητήσει ακόμα τη σου Έλεν από τον πατέρα?» «Μα εσείς την φλερτάρετε εδώ και χρόνια». Ο Φρανκ κοκκίνησε και χαμογέλασε αμήχανα. Γενικά έμοιαζε με ντροπαλό και αδέξιο έφηβο. «Κοιτάξτε, δεν ήμουν σίγουρος ότι με ήθελε. Είμαι τόσο μεγαλύτερός της και υπήρχαν τόσοι ωραίοι θαυμαστές που τριγύριζαν στην τάρα. Εμένα μου λες», σκέφτηκε η Σκάρλετ. «Όλοι αυτοί τριγύριζαν εμένα και όχι εκείνη. Και τώρα ακόμη δεν ξέρω αν θα με θέλει. Ποτέ δεν μίλησε γι' αυτό μαζί της, αλλά πρέπει να καταλαβαίνει πώς αισθάνομαι. Νόμιζα ότι έπρεπε να ζητήσω την άδεια του κυρίου Οχάρα και να του πω την αλήθεια. Ξέρετε, κυρία Σκάρλετ, αυτή τη στιγμή δεν διαθέτω ούτε ένα σέντ. Πρώτα είχα άφθονα χρήματα, αν μου επιτρέπετε να το λέω, αλλά τώρα τα μοναδικά πράγματα που διαθέτω είναι το άλογό μου και αυτά εδώ τα ρούχα που βλέπετε να φορώ. Βλέπετε, όταν κατατάχθηκα στο στράτευμα, πούλησα το μεγαλύτερο μέρος από τη γη μου και όλα τα χρήματα που πήρα τα τοποθέτησα σε ομοσπονδιακές μετοχές. Γνωρίζετε καλά την αξία τους τώρα. Μικρότερη και από αυτό το χαρτί όπου είναι τυπωμένα. Μα και αυτά τα άχρηστα χρήματα δεν τα έχω επειδή κάηκαν όταν οι Γιάνγκηδες έβαλαν φωτιά στο σπίτι της αδερφής μου. Έχω επίγνωση πως είναι ανέδεια εκ μέρους μου να ζητώ σε γάμο τη Μισού Έλεν τώρα που δεν έχω ούτε σέντς τσακιστό, αλλά να, έτσι έχουν τα πράγματα. Έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν ξέρουμε πώς πρόκειται να εξελιχθούν τα πράγματα με αυτόν τον πόλεμο. Εμένα μου φαίνεται σαν η συντέλεια του κόσμου. Για τίποτα δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι και σκεφτόμουν ότι θα ήταν μεγάλη παρηγοριά για μένα και ίσως και για την ίδια αν δίνα μαραβώνα. Κάτι τέτοιο θα είχε τουλάχιστον μία σιγουριά. Δεν θα τολμούσα να τη ζητήσω σε γάμο μέχρι να σιγουρευόμουν ότι μπορώ να τη συντηρήσω, κυρία Σκάρλετ, και δεν ξέρω πότε θα γίνει αυτό. Αλλά αν η αληθινή αγάπη έχει για εσάς κάποια αξία, μπορείτε να είστε σίγουροι ότι η Μισού Έλεν θα είναι πλούσια σε αυτό, αν όχι σε τίποτα άλλο. Μόνο που τη Σκάρλετ της ερχόταν να γελάσει. Τα τελευταία του λόγια είχαν μια απλή αξιοπρέπεια που την έκανε να συγκινηθεί. Όσο κι αν ο Φρανκ ήταν πολύ μεγάλος για τη Σου Έλεν, τη Σκάρλετ της ήταν αδύνατον να κατανοήσει πώς μπορούσε κάποιος να την αγαπά. Η αδερφή της φαινόταν ένα τέρας εγωισμού, γεμάτη παράπονα και στραβοξιλιά. Εντάξει, κύριε Κέννεντι,
είπε ευγενικά. «Μπορείτε να είστε ήσυχος. Είμαι βέβαιη ότι εκπροσωπώ την έγκριση του πατέρα μου. Πάντα σας συμπαθούσε και πάντα περίμενε ότι η Σουέλεν θα σας παντρευόταν». «Σοβαρά το λέτε?» φώναξε ο Φρανκ με την ευτυχία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του. «Πολύ σοβαρά», αποκρίθηκε η Σκάρλετ κρύβοντας ένα χαμόγελο που της έφερε η θύμηση του Τσέραλντ που τόσο συχνά πείραζε τη Σουέλεν φωνάζοντας την στη διάρκεια του δείπνου. «Για πες μας λοιπόν, δεσποινιδούλα μου, δεν το πήρε απόφαση ακόμη ο ένθερμος θαυμαστής σου να σου κάνει πρόταση?» «Πρέπει να το ρωτήσω εγώ για τις προθέσεις του». «Θα της μιλήσω αυτό το βράδυ κιόλας», είπε ο Φρανκ και το πρόσωπό του τρεμούλιασε καθώς της έσφυγε και της κουνούσε το χέρι. «Είστε τόσο ευγενική, κυρία Σκάρλετ». «Θα σας τη στείλω εγώ», χαμογέλασε η Σκάρλετ κινώντας προς το σαλόνι. Η Μέλανη είχε αρχίσει να παίζει πιάνο. Το όργανο ήταν τελείως ξεκούρδιστο, αλλά μερικές χορδές του είχαν κάποια μελωδικότητα και η νέα γυναίκα ύψωνε τη φωνή της για να οδηγήσει τους άλλους να τραγουδήσουν το «Ακούστε, τούτος είναι ο ύμνος του κήρυκα Αγγέλου». Η Σκάρλετ στάθηκε διστακτική. Της φαινόταν σαν ψέμα ότι ο πόλεμος είχε σαρώσει τούτο τον τόπο 2 φορές. Της φαινόταν απίστευτο ότι ζούσαν όλοι σε μια ρημαγμένη χώρα, στα πρόθυρα της λιμοκτονίας, όταν αυτός ο παλιός και γλυκύτατος χριστουγεννιάτικος ύμνος ακουγόταν από όλους. Στράφηκε απότομα στον Φρανκ. «Τι θέλετε να πείτε όταν αναφέρατε ότι για εσάς φαίνεται να είναι η συντέλεια του κόσμου?» «Να σας πω την αλήθεια», είπε εκείνος αργά. «Δεν θα ήθελα όμως να φοβηθούν οι άλλες κυρίες με τα λόγια μου. Ο πόλεμος δεν μπορεί να συνεχιστεί για πολύ ακόμη. Δεν υπάρχουν νέοι άντρες για τα σώματα και οι λιποταξίες είναι πολλές, πολύ περισσότερες από όσο αρέσκει το στρατός να παραδέχεται. Βλέπετε, οι άντρες δεν μπορούν να αντέξουν να είναι μακριά από τις οικογένειές τους τη στιγμή που ξέρουν ότι αυτές πεινούν. Έτσι πηγαίνουν στα σπίτια τους και προσπαθούν να βρουν τροφή για τους δικούς τους. Πραγματικά, δεν μπορώ να τους ρίξω άδικο, αλλά αυτή η ιστορία αποδυναμώνει το στρατό. Και ο στρατός δεν μπορεί να πολεμήσει δίχως τροφή και δεν υπάρχει καθόλου τροφή. Το ξέρω επειδή βλέπετε η δουλειά μου είναι να βρίσκω την τροφή. Έχω γυρίσει πάνω κάτω αυτήν την περιοχή από τη στιγμή που ξαναπήραμε την Ατλάντα και τα τρόφιμα που υπάρχουν δεν μπορούν να χορτάσουν ούτε ένα σπουργίτι. Τα ίδια συμβαίνουν για 300 μίλια πιο κάτω στη Σαβάνα. Ο κόσμος λιμοκτονεί και οι σιδηροδρομικές γραμμές έχουν καταστραφεί και δεν υπάρχουν νέα όπλα, ενώ τα πυρομαχικά εξαντλούνται, ούτε καν δέρμα για τα παπούτσια δεν μπορείς να βρεις. Έτσι λοιπόν, είναι φανερό ότι το τέλος του πολέμου ζυγώνει. Όμως, οι ξεφτισμένες ελπίδες της Ομοσπονδίας βάραιναν λιγότερο για τη Σκάρλετ από όσο η παρατήρηση του Φρανκ για την έλλειψη τροφής. Σκόπευε να στείλει τον Πόρκ να πάει με το άλογο και το αμάξι με τα χρυσά νομίσματα και με τα χαρτονομίσματα των Ηνωμένων Πολιτειών να αλωνίσει τη χώρα προκειμένου να βρει προμήθειες και ρούχα. Αλλά αν αλήθευαν όσα έλεγε ο Φρανκ, όμως το Μέικον κρατούσε ακόμη. Στο Μέικον πρέπει να υπήρχε τροφή. Όταν η επιμελητεία θα βρισκόταν αρκετά μακριά, η Σκάρλετ θα έστελνε τον Πόρκ στο Μέικον και θα ριψοκινδύνευε μήπως πάρει ο στρατός το πολύτιμο άλογο. Έπρεπε να το διακινδυνεύσει. Εντάξει. Ας μην μιλούμε άλλο για ενοχλητικά πράγματα απόψε, κύριε Κέννεντι, είπε στο τέλος. Αν θέλετε, πηγαίνετε να καθίσετε στο γραφείο της μητέρας και εγώ θα σας στείλω τη Σουέλεν. Για να μπορέσετε να... Τέλος πάντων, για να μείνετε λίγο μόνοι. Κατακόκκινος, με ένα αδέξιο χαμόγελο, ο Φρανκ γλίστρισε έξω από το δωμάτιο και η Σκάρλετ τον παρακολουθούσε που απομακρυνόταν. «Είναι λυπηρό που δεν μπορεί να την παντρευτεί τώρα αμέσως», σκέφτηκε. «Αυτό θα σήμαινε για μένα ένα στόμα λιγότερο».